gaga boom boom hika pakum bili gaga. Au gigi bakalaga gaga gaga boom boom hika pakum bili gaga. Au gigi bakalaga gaga. Ο Γιώκας μου ρωτάει συνεχώς, μπαμπάκα μου τι πά να πει φτωχός, τι πά να πει κονόμα, τι θα πει θα φας καλά. Παιδί είναι και ρωτάει για πολλά, του φτιάχνω χαρακτήρα, του μιλάω σοβαρά και πάντα τα απαντάω καθαρά. Ουγγαγκα μπουμ μπουμ γίγκα παγκουμ γίγκα. Χωρίς εισαγωγές, Αλέφας με τα μικρόφωνα. Γιατί πότε κάναμε εισαγωγή, κύριε Νικό? Εισαγωγή θα κάνεις. Θα κάνω. Σε νοσοκομείο. Σε οδοντίατρο. Συνεχίζει ο Κώστας Κογουλάς για το Football Flash. Δεν έχουμε νέα Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Θα πούμε για Αργεντινή, Βραζιλία και Ιταλία και Γαλλία και Γερμανία. Μόνο για τις μεγάλες ομάδες και στο Μουντιάλ. Αγγλία, Γαλλία και μνημόνιο. Έτσι άναρχα και τακτικά. Αυτό το τακτικά σου πια. Είδα το Σόμογλου έξω και πραγματικά από το βλέπω λέω ότι μεγάλο αγώνα που τράβηξε αυτό το παιδί. Στη μάχη του μαραθώνα. Ακριβώς, Πελοπίδα μου. Πω ποιο ήταν εξέρξη. Τα ξεχνάω, μωρέ, λείπα στην ιστορία. Ήμουνα στη γυμναστική. Κυρίες και κύριοι, ένα μόνο δεν έχω δει. Δημοσθένης Ξαρχάκος. Κυρίες και κύριοι, ένα το έχω δει και το ξαναβλέπω. Αλέξανδρος Τσουβέλλας. Το έχω βαρεθεί και να φύγει. Απέναντί μας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, ποιο γελά. Γελάς πάνω μου πια. Γελάει πάνω μου πια. Γελάει ο Τζόρτζο Κλούνι. Ο Τζόρτζ Κλούνι, ή μάλλον ο Τζόρτζ Κλούνι είναι ο Χρήστος Παπαγιαννακόπουλος του πόλου. Κυρίες και κύριοι, Χρήστος Παπαγιαννακόπουλος στη ρύθμιση. Ορμόμενος από την Πάτρα. Απ' την αχαΐα της καρδιάς του. Άφησε το DNA του σε όλη την περιοχή εκεί. Πολλά παιδιά έχουν στείλει στη Χάτζη Βασιλείου. Πάμε πακέτο για αυτό το πατέρα που έφευγε πάντα με τη μηχανή και έλεγε Αμλόμ σόνι χολυπτής. Ναι. Night Rider. Hey kid. Όταν ήταν μεθυσμένος όμως. Πάντα μεθυσμένος. Πάντα. Συγκεκριμένος. Μάρα και ο Κίτ ήταν μεθυσμένος μια φορά. Είχε πάρει άλλα λάδια. Ναι, με φίλτρο. Μαρία Νένε στο τηλεφωνικό κέντρο, κυρίες και κύριοι. Γιώργος Φωκιανός στην παραγωγή. Και Δημήτρης Κοτάκος στη μουσική επιμέλεια. Γιώργος Φωκιανός που επέστρεψε στις γνωστές του συνήθειες με μαύρο πουκάμι. Του λέω ότι από την Κρήτη. Όχι από την Ικαρία. Σαν τη διαφήμιση. Σέντρα κενό μηνύματα 54-554. Ένας τρόπος επικοινωνίας. Έτερος. Σέντρα@sentrafm.gr. Και μην ξεχνάτε τη νέα ίσως. Ακούστε μας για Μαρούση. Τη νέα είσοδο διαδικτυακής επικοινωνίας, το fan page Σέντρα FM. Γράφετε Σέντρα με λατινικούς χαρακτήρες και ενώ και FM με κεφαλαία όσον αφορά το Facebook. Εκεί ανεβαίνουν διαγωνισμοί, προσφορές, φωτογραφίες από εκπομπές, καλύτερες ατάκες, κάποια άρθρα, συνεντεύξεις, στοιχηματικές προβλέψεις και το πρόγραμμα του σταθμού. Μπράβο. Ένας φίλος θέλει να χάσουμε τη δουλειά μας και λέει διαβάστε διαφήμιση του ΟΠΑΠ με φωνέ Τσάρλι και Βασιλάκι. Ατενέα ΟΠΑΠ εθνική. Δείχνει δοξαμέ στιγμές εθνικής από τη... Τσάλι, τι διαβάζει Τσάλι, περιμένω 2 ώρες στην γραμμή. Πάμε στο επόμενο σποτάκι. Ωραίο και σουρεάλ και black humor θα είχε ένα μόνο δεν έχω δει. Εγγονέ μου, ξέρεις. Ναι. Την εθνική μας στη Βραζιλία. Παππού, ηρέμησε. Τώρα ξεκινάει, θα το δεις κι αυτό. Παππού. Φόβο μαύρο. Παππού. Πολύ ψηλέ μαύρο. Πρέπει να τη δει την εθνική στη Πολύ αγγλικό Βραζιλία. χιούμορ. Ούτε την εθνική οδό δεν θα δει. Πιο πολύ πεθαίνεις. Την εθνική οδό μπορεί να τη δει. Ναι, ανάλογα. Για να το προχωρήσουμε κι άλλο. Πιείτε καμιά φραπελιά να ηρεμήσετε. Θεοδωράκη Στάνη, κάνατε? Ναι, Φίλιππε, κάναμε. Φραπελιά είναι για το νέο κόμμα. Ναι. Απολύτως! Απολύτως! Ωραίο κόμμα. Κύριε Ηλία.
Δεν είμαι ο Ηλίας, δεν ακούς το τραγούδι μου, motherfucker. Living in America. Και πάλεψα για την πατρίδα μου, την Ελλάδα. Έχω έναν έχω έναν οπαδό. Πείτε στοίχημα Ray. Βάζει και γιώτα στο τέλος. Είναι σημαντικό αυτό. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στο κουπόνι του στοιχήματος. 204 Sunday Fjordham Camp 3-0. Χ ήταν στο ημίχρονο. 205 ο Χόλμης Μπρομαποϊκάρνα 4-2 στο 83ο λεπτό. Άσος ήταν στο ημίχρονο 4-2 μάλιστα. 206 Νόρκεπινγκ Γκέφλε 1-0. Χ ήταν στο ημίχρονο. Θα σου πω ότι έχει πάθει τώρα ο Δημοσθένης. 207 Χάκεν Γκέντεμπορκ 1-1 διπλό ήταν στο ημίχρονο. 208 ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Σύριους Χάμαρμπι 2-0. Έχεις μπει στο site του Πάμε Στοίχημα. Ναι, σήμερα είναι μια νέα είσοδος για το online του ΟΠΑΠ. Και έχεις μπερδευτεί. Πάτα στοίχημα, αγώνες. Αυτό που συμβαίνει που λέει ο Τσάλι με το site που μου κόβει τις ομάδες. Το Τσάλι. Να πούμε ότι η εθνική μας δέχτηκε και τρίτο γκολ. Παίζει με την Ουαλία. Κάτω των 19 Elite Round του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Πώς το είπες? Elite Round του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Έχεις το lower, τι έχεις? Τι έχεις πάρει από αγγλικά? Τι έχω πάρει? Όλη την τάξη. Θυμάσαι που τρέχανε τα παιδάκια για να μάθουν όλα ξένες γλώσσες. Τότε που οι Έλληνες είχαν λεφτά, αγόραζαν μέχρι και άγραφες κασέτες ράξ πετράξ. Πάρε 1000 κασέτες εκεί πέρα να έχουμε. Παπαντάς να γράφουμε. Τι έγινε? Θειέ. Έχεις ράξ πετράξ? Όχι, δεν έχω κρατήσει. Έχεις εσύ εδώ που σου έφερα μια κούτα, θυμάσαι? Βέβαια, πώς δεν την έχω. Έχω γράψει μέσα πράγμα. Τι αφού ήταν από τη βάφτισή μου, θειέ. Μεγάλη, τι θες τη βάφτιση τώρα? Να μην θυμόμαστε τα παλιά που ήσουν νέος κάποτε. Τι νέος μωρέ, εγώ με θυμάσαι που. Ποιος σε κράταγε? Δεν ήμουν δίπλα από το ρολό. Και εσύ με έριξες. Και έλεγε η γιαγιά, πνίχτο, σε βάφτις είμαστε γιαγιά. Θεία με έριξες μες στην κολυμπήθρα. Του Σιλοάν. Λοιπόν, στημένο ήταν το χτεσινό. Στημένο χθες, ποιο? Εκεί, το διπλό του Παναθηναϊκού. Νόμιζα στην Πρέφα. Όχι, στην Πρέφα δεν στείνουμε. Χρώμα έχει ο άλλος, τα βλέπω, του λέω, βγαίνουν δίκη το 7 σπαθί, τελείωσε. Έχεις και άλλους άσους στο μανίκι όμως. 10 καπίκια. 2 πρόβατο τους πήρα χτες το βράδυ. Απ' τα καλά ή απ' τα... Ό,τι έχει, εντάξει. Βάλεις πάνω προβατή, παλιοπράτη να μυρίσει. Τι να κάνει? Δεν ξέρετε ρε. Έχεις μερικούς που θέλουν να αναλύσουν κάτι, δεν μπορούν και περνάνε στην επίθεση. Λοιπόν, μου φέρεις το τσίπουρο. Ναι. Όταν πίνουμε πρέπει και λίγο να... Όταν ο οργανισμός παίρνει το υγρό. Ρε είστε καλά ρε. Λοιπόν, στημένο ήταν. Στημένο ήταν. Για τα εισιτήρια και για αυτά της μελέτη. Τι? Αυτό που το σκέφτηκες τι μόνος σου? Δεν το σκέφτηκα, το είδα. Το είδες? Μπήκα στο Google. Α, λέω κι εγώ. Έχω και Facebook. Ήρθες στην Αθήνα. Ο Μπάρμπας. Έχεις Facebook ο Μπάρμπας? Θα κάνουμε και site. Barbas.com. Το βολώσες. Έχεις μείνει με το ανοιχτό? Θείε Στάθη, σταμάτα. Τι θα σε μπερδέψουν. Ποιος θα με μπερδέψει? Με τον Μπαρμπαστάθη. Να σου πω. Βγάλει θερμοκρασία, δεν χρειάζεται, θα λέει αστεία αυτός. Καλησπέρα, ζητάει ο κόσμο το στέφτο για τσόγλιο. Τι είναι αυτό? Επίθεση. Κύριε Στίβ, να σχολιάζει τον αγώνα. Εσείς λέγατε εύκολα. Πάνω από 10 πόντους, 20, 30, 40. Έτσι νόμιζα ότι... 20 θα βγαίνει. Έλα τώρα είναι. Κοίταξε, όλοι πιστεύανε ότι ο Ολυμπιακός θα πάρει το παιχνίδι. Ο coach Μπαρτζόκας έκανε too many fucking mistakes, you know. Α, εσείς τι θα κάνατε δηλαδή? Κοίτα, αυτό που θα έκανα είναι να βάλω ένα ψηλό guard. Όταν γίνεται η περιστροφή με το λάσμε να υπάρχει ψηλός. Δεν μπορεί 40 fucking minutes
Θα είναι ο Λάσμι με το σλούκα από κάτω. Δεν το βλέπεις την περιστροφή, motherfucker. Ναι. Είμαι off my clothes. Έξω τα ρούχα μου, you know. Αφού έβαλε και τον Collins. Ρε, πάμε για παίχτη, ρε. Ο Παναθηναϊκός ήταν πολύ καλός, you know, έπαιξε με πολύ τσαμπουκά, με πάθος. Μέχρι και ο Μαυροκεφαλίδης έκανε... Τι έκανε? Φωτιά, να πιάσει το μπάλα. Αυτό σημαίνει ότι είχανε passion, you know. Είχανε passion. Ο Ολυμπιακός γιατί δεν είχε... Κοίτα, ο Ολυμπιακός του nervous, ήταν άγχος πολύ. Αγχωμένος, νευρικός. Yeah. Ναι. Τι εννοείς νευρικός? Σαν εσάς. Αλλά νομίζω ότι το παιχνίδι στο Μαρούσι πάνω, στο Άκα, στο Άκα. Τετάρτη. στο Waka. Το παιχνίδι στο Waka. Θα είναι πάλι ντέρμπι, you know. Ντέρμπι. Άκου Δεν δίνετε προβάδισμα σε κάποια ομάδα? Δεν δίνω τον Άγγελό μου νερό, δεν δίνω. Στον Άγγελο. Τον Άγιο, πώς τον λέω. Εγώ δεν είμαι Christian σαν εσάς. Τι είστε εσείς? Αφασία! Στημένη είναι. Και αυτή η στημένη θειέ. Ξέρεις ποια? Ποια θειέ? Λονόρα. Γιατί θηλυκό? Πρέπει ουδέτερα να... Στο πληθυντικό να το Εγώ απευθύνομαι κατευθείαν. Τι, ποιο? Αυτό. 1-0. 2. Δίκροκο. Σηκώσω το μικρόφωνο γιατί είσαι κοντός. Ο Πάνος από Βρυλίσια. Πάρα από Βρυλίσια, τι κάνεις? Καλά. Αλέξανδρε, αν μπορείς κάνε λίγο γρυπάρι. Επειδή μπήκα πριν στη εκπομπή του Βουλγαρίου, ο Παρουδάκης μας έχει κόψει τις εκπομπές. Γιατί μάνο? Εγώ θέλω να κάνω μισή ώρα την μέρα και με έχει βάλει μία ώρα. Μία ώρα? Πόση ώρα κάνω? Και ήθελες μισή? Ήθελα κάθε μέρα. Ήθελες κάθε μέρα? Να έρχεσαι κάθε μέρα εσύ. Θα σε βάζουμε μαζί μας. Τι κάνετε? Έλα Βασίλη. Σας έλειψα. Εννοείται. Πάλι την Ένε βλέπω, με λαχανή μπλουζάκι. Ήταν η Εύα το πρωί γι' αυτό Βασίλη. Μου είπαν ότι θα την πάρουν και στην Αττική Οδό να βλέπουν όταν γίνονται διαγραμμίσεις να στρίβουνε με το μπλουζάκι. Έχω κι εγώ ένα φωσφοριτζέ. Είναι σαν την εμφάνιση του Παναθηναϊκού. Ναι, είναι σαν την εμφάνιση του Παναθηναϊκού, αλλά εγώ με ΑΕΚ Μαρία Μένε. Και θέλω να γίνεις κι εσύ Μαρία Μένε. Μένε. Ο Φωκιανός γιατί φοράει πάλι μαύρα, καταζητείτε? Γιατί τι σε πειράζει Βασίλη? Έχει αφήσει και μουσια. Θέλει να είναι κριτικός. Αν και... Προσβαλέ το να δούμε. Θέλω το άλμπομ της Πανίνη. Πάρ' το. Ευχαριστώ. Θα κολλήσω. Έχω κάνει φωτογραφίες. Ναι. Έχω 10.000 φωτογραφίες από την Εύα. Από την Εύα? Από το Facebook. Έχω κλέψει όλες τις φωτογραφίες. φωτογραφίες. Το Πανίνι. Κολλάει πάνω στη φωτογραφία. Πάνω κολλάει. Και το έχω γεμίσει Εύα στο καματερό, Εύα στο πλούταρχο, Εύα στα μπουζούκια, Εύα στην καρδιά μου. Στην καρδιά πώς βρέθηκε? Αρχίζετε και τρομάζετε. Και καλά κάνετε. Κροκροτάτε. Ναι, Τσίπρα, δεν γλιτώνεις. Είμαστε σε ένα σκοτεινό δωμάτιο και έχω κατάπιει το κλειδί. Σιγά ρε Νάντια Μπουλέ. Δεν είμαι αλήθωρος. Ρίχνω φόρα στο bulldog και έτσι μάνες αρπάζω. Της λάντσα το μπρελόκ. Της αγοράζω 2 δραχμές ποδιά από το τσεκλένι. Και εκείνη τις κελές μου κάθεται και μου πλένει. Ισότητα δεν θέλει, είναι ύφη και ο γαμπρό. Πλήρω τώρα φίλικο το καφέ μου σε ευρώ. Σόλα προσημένει, γαμπρός εκ των εσώ. Πολύ αποδοτικό, το πιστοποιώ φωσό. Στριβινγκιά του αραβόνος. Στο δεύτερο λεπτό, μόλις άλλο φιλικό. Πως τα χώνιος βρίσκω. Στο μικρόφωνο αυτό. Σ' αγαπώ, μα που σε βάζω. Να κάνουμε μπαρτζόκα να διαμαρτυρείται για τη διαιτησία στα αγγλικά. Δεν το έχω αυτό. Δεν το έχω προσέξει βασικά. Τι προσπαθείς? Πάτα το στοίχημα.gr. Υπάρχει κι άλλο site για στοίχημα. Όχι, εγώ θέλω αυτό. Θες το ΟΠΑΠ? Καλά. Άμα μπορείς να βγάλεις άκρη. Γελάμε πάρα πολύ με Στίβ και Βασιλάκη. Να είστε καλά παιδιά.
Γρυπάρης, ναι, το διάβασα πάλι. Του πάνω από βρυλίσια. Είμαι η Κατερίνα και είμαι γυμνή. Μπράβο, Κατερίνα, θα πουντιάσεις. Ρίξε κάτι πάνω σου, κοπέλα μου. Εντάξει, είναι καλοκαιράκι. Βράδινο μπανάκι. Σαν το ψαράκι, πέφτει στο νερό. Στο νερό. Αλλά πρόσεχε, γιατί. Τι, Βασίλη, ακριβώς. Ναι. Θα δείτε μια μέρα όταν θα βγω έρπινγκ εδώ από κάτω. Πάμε στο επόμενο φίλο. Εγώ είμαι από εδώ. Πάτα του. Πάμε στο επόμενο φίλο που είναι στο γραμμή. Τσάλι. Έλα, φιλέ. Καλησπέρα. Φτιάχνουμε εσπρέσο. Πάμε στο επόμενο φίλο. Γεια σου, Τσάρλι. Γεια σου, φίλε. Είσαι καλά, Τσάρλι? Λόξιγκας. Ναι. Σου στείλα και μήνυμα πριν. Το μήνυμα μπορώ να διαβάσω γκίκλις εγώ. Πάμε, φίλε. Πάμε, γιατί πάμε. Ευχαριστώ πολύ, φίλε. Στο 2, στο 4 που είμαι 5, 3, 1. Στο 7 είμαι. Πάμε στο 7, φίλο. Τσάλι. Έλα, φίλε. Στο 10 είμαι. Πήγαινε 3 τετράγωνα πίσω. Το Μονόπολη, το 7. Πάμε στο επόμενο. Μπήκα φυλακή. Έλα, φίλε. Τσάλι. Έλα, φίλε, πάμε στον επόμενο φίλο. Μα εγώ είμαι Έλα, φίλε. Εσύ. Χαμήλωσε λίγο τη φωνή σου από το ραδιόφωνο. Τσάλι. Έλα, φίλε. Γεια σου, Τσάλι. Έλα, φίλε. Πώς είδες τον αγώνα σήμερα? Ο Ολυμπιακός σε φούσκωσε. Έλα, φίλε. Έλα, Τσάλι. Είσαι καλά σήμερα? Γιατί χθες είχες κάτι προβλήματα. Παιδιά, εγώ είμαι. Ο Δημήτρης από Γαλάτσι λέει: θέλω να κάνω μια μήνυση. Ξέρετε κανένα καλό δικηγορό? Κύριε Αλέξη, για σας λέει. Μπείτε επιτέλους. Τι γίνεται? Έχω φρικάρει. Πραγματικά ο κόσμος πιάνεται από πάνω μου. Είμαι ένας Σούπερμαν, ένας ήρωας, ένας σούπερ ήρωας δικαιοσύνης. Βγαίνω από το θάλαμο ως άλλος Κλάρκ Χέντ, ως Σούπερμαν του δικαίου. Ειδικά ο κόσμος της Πάτρας που έχετε απέναντί σας. Ακριβώς. Το ξέρω πάρα πολύ καλά τον φίλο, αυτόν εδώ τον φίλο. Το ξέρω πολύ καλά όταν είχε μαζευτεί μια οικογένεια τότε εκεί στην Πάτρα. Στην Πάτρα. Και λέει, αυτός λέει μου τα ζήτησε και μετά πήγε με μένα, πήγε με την αδερφή, πήγε... Και ο Παπαγαλιάτσι. Αυτό, όχι δεν είχε τη μάνα. Λοιπόν, και πραγματικά μου λέει, σε παρακαλώ βγάλε με το διέξοδο. Του λέω, τι λες ρε Γκιόζο, κάνεις εσύ ό,τι κάνεις. Και μου λέει σε μένα, τέλος πάντων του πήρα 10.000 και πραγματικά γλίτωσε. Το σώσατε τελικά? Η δικαιοσύνη έδρασε με τα χρήματα. Η αλήθεια είναι... Πώς και έτσι, αφού είναι... Είναι τυχαίο, είναι τυφλή. Ακριβώς, αυτό είναι το ζητούμενο. Η αλήθεια είναι όμως ότι με αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος. Αυτό το αντιλαμβάνεται ο καθένας. Έχει την υπόψη, γιατί ουδέποτε φίλησα κατουρημένες ποδιές. Ποτέ? Ποτέ στη ζωή μου. Ουδέποτε. Μα φοράνε τώρα ποδιές. Παντελόνια. Και κοροϊδεύετε. Σας παρακαλώ, κύριε Τεβάιδη. Σας παρακαλώ, αποχωρώ. Έλα εδώ μέσα. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Με έβαλες βίσμα με το φίλο από το Αίγιο που δεν άφησε κοριτσούδι στην Πάτρα. Τα μπουρμπούλια πήγαινε τακ από κάτω με μάσκα. Και ξέραν όλοι ότι είναι αυτό. Ψαροντούφεκο έκανε. Ψαροντούφεκο. Δεν άφησε ούτε σαλάκι, τίποτα δεν άφησε. Και έρχεστε και μου ζητάτε τα ρέστα. Δεν τρέπεστε λίγο? Ελάτε, καθίστε κάτω. Λαμόγιο, του Πραουδάκη, Κουκουλά, Δημάτου, Αγγέλου. Πόσοι διευθυντές είναι εδώ μέσα? Κύριε Κούγια. Λαούδι. Σας παρακαλώ, αποχωρώ, θα πρέπει να ντρέπεστε, είστε νούμερο πραγματικά. Να πάρετε την Αττική Οδό. Έχεις 30 λεπτά, γιατί έχω 2,5 πάνω μου. Έχω ξεχάσει την κάρτα μου. Χαμήλωσε το λίγο στη θήκη. Θα χαμηλώσω? Θέλετε μήπως να κάνω τίποτα άλλο? Όχι, μα είστε χαμηλά ήδη. Ελάτε. Με βλέπετε? Παιδιά, ελάτε στην κάμερα. Εδώ. Κοίταξε, συμβαίνουν αυτά. Εκρήξει υπάρχουν. Ηρεμήσατε τώρα, κύριε Κούγια? Η αλήθεια είναι ότι ηρέμησα. Ηρεμήσατε, εντάξει τώρα. Η αλήθεια είναι ότι ηρέμησα, ναι. Μπράβο. Αυτή είναι η αλήθεια. Μπράβο. Αν μπορείτε, μην ψευδίζετε εσείς. Εγώ ηρέμησα. Τι χωχώρε. Στον Κυριάκο το Θαμαΐδη λέτε τέτοιο. Καλησπέρα, παιδιά. Είδα ένα τρέιλερ του πολυαναμενόμενου Αναλώσιμη 3 και έχει φοβερές ατάκες Σταλόνε με Σβατζενέγκερ. Ξέρετε?
Αυτά θα λένε πάλι. You gotta do it. You gotta go over there. Yeah, we must go over there and kill them all. Yeah, you gotta do it. Αυτό. Yippee-ki-yay. Θα πετάει τη γεωμία. So I can come back a brand new me. You helped see me through and don't even realize what you did. 'Cause believe me, you. 10η εντολή. Μετά το Βασιλάκι, νέο επεισόδιο με γρυπάρι. Σε παίρνει κάμερα με το αστυνομικό τμήμα τώρα. Ήρθε εκείνος τότε πάνω και μου λέει τι κάνεις στο δωμάτιο 3 μέρες. Του λέω προσπαθώ να περάσω την πίστα. Μου λέει βλαμμένο είσαι. Και μου τραβάει το τζόστικ. Μετά λύνω τη Χριστιάνα, την εκαδεμένη και Κωνσταλέξη. Πόσα ρίχνα ακόμα Νάντια. Και τον έφαγε. Κλείσε ρε το μικρόφωνο. Την κάμερα εννοείται. Κλείστε να. Ρώνα για αντικαταστράτρια. Αντικαταστράτρια! Έτσι, στράτρια. Τα λέει. Ένα γυναίκα. Επόμενη ενημέρωση. Στο μικρόφωνο η Ραμόνα Πριτιμπρά. Ο Πρωθυπουργός της χώρας Αντώνης Σαμαράς συναντήθηκε με την Πρόεδρο. Α, ναι, αυτή όλη την ώρα αυτό θα κάνει. Θα συναντιέσαι με την Πρόεδρο, να τραβάμε τη φωτογραφία και ο κόσμος θα πεινάει. Και ο κόσμος θα πεινάει. Απολύεστε. Δεν μπορεί. Ποιο να απολύσετε. Ποιο να απολύσετε. Εγώ είμαι γυναίκα. Είσαι ο Παπουδάκης της Αλβανίας. Πες απριόρι. Απριόρι. Είσαι. Εδώ έχουμε 3 σενάρια από το φίλο. Α, έχει και σενάρια. Έτσι. Κάντε λίγο το ποτάμι να πηγαίνει πάνω από μια γυναίκα που κλαίει τον πεθαμένο της άντρα και να τη ρωτάει τι έπαθε, πέθανε, ψήφισε πριν πεθάνει. Εντάξει, εσείς. Μπράβο. Ψήφισες. Το κάναμε το κετσάκι. Έτοιμο, το κετσάκι. Το κετσάκι. Αλβανικές ιστορίες θέλει πίσω ο φίλος. Και τρίτον, Ρουβάνα, πεθαίνει ο κόσμος παντού από λοιμούς και σεισμούς. Και αυτός όλη η αισιοδοξία να μιλάει για αυτόν. Πρόσεξε. Αυτό δεν είναι μακριά από την πραγματικότητα. Ναι. Όταν ο Ρουβάς είχε την εκπομπή Ήρωες στον Αντένα, 3 μήνες, δεν κόπηκε η εκπομπή, απλά. Ναι, κόπηκε. Λοιπόν, όταν είχε την εκπομπή, πήγαινε χαμογελαστός. Ήταν, θυμάμαι. Έχουμε μαζί μας τον Πάτερ Φίλιππο. Ο Πάτερ Φίλιππος είναι πραγματικά. Δαιμονισμένο. Είναι πραγματικά. Είμαι ο Πάτερ Φίλιππος. Ο Πάτερ Φίλιππος πραγματικά είναι μια μεγάλη μορφή στο χωριό. Του έχει πέσει στο σπίτι το σεισμό. Έχει 3 παιδιά ανήλικα. Πάτερ Φίλιππε, πώς νιώσατε όταν είδατε τα ορφανά, γιατί δεν έχετε και γυναίκα, να τρέχουν στον δρόμο χωρίς σπίτι? Τέλεια. Μπράβο παιδί μου. Σκότωσα. Σκότωσα. Γελάει δε. Πραγματικά με σκότωσε, είναι συγκλονιστικό, αγάπη του κόσμου. Ο Μπάρμπας στα νιάτα του πρέπει να είναι αυτός που όταν παίζαμε μπάλα ήταν 100 κιλά, αλλά έλεγε ότι μικρός έπαιζε στα τσικό της ΑΕΚ, αλλά τον φάγανε τα κυκλώματα, ναι. Όχι, δεν είναι. Όχι, θεία. Στα τσικό του Ολυμπιακού έπαιζε. Στον Ολυμπιακό, εσύ, θεία. Εγώ ήμουν ο 4 των Καμινίων. Μα εσύ υποστηρίζεις Παναθηναϊκό. Ναι, αλλά τότε ήμουν εκεί. Τι σημασία έχει? Δεν τάρει των Καμινίων. 4 των Καμινίων, ναι, βέβαια. Έτσι σε φωνάζανε. Δίπλα έχω και τον Περιφτερά έξω. Τα παιδιά της γειτονιάς έχουν μάθει να αγαπάνε. Ακούς? Ακούω. Μου μπαίνε στην μπάλα. Ήμουν ο Ζιντάν της κοκκινιάς. Γι' αυτό την κράτησα. Έχω όλες τις μπάλες.
Πιάσε 2 παρφέ. Τι παρφέ? Τι παρφέ? Select. Α, σε λέγω, ναι. Παρφέ. Σε λέγω. Δύο μπάλες αυτό. Θυμάμαι μια φορά γίνεται μια σέντρα, αρχίζει το φίδι. Ο φιδέμπορας. Τότε λοιπόν το φίδι το ανακόντα έφυγε από το σαλόνι και πήγε στο άλλο δωμάτιο. Ακούς, μια φορά θυμάμαι. Κάνει μια σέντρα ο Κυριστέριος, Θεός χωρές. Ποιος? Ναι. Δεν τους πρόλαβες. Άμα τους προλάβεις έχεις πεθάνει κι εσύ. Και κάνει... Εσύ ζήστιε. Εγώ άλλη κράση εγώ. Λοιπόν, και κάνει μια σέντρα. Ναι. Σκάει, πρόσεξε. Διώχνει ο αμυντικός. Ναι. Η μπάλα σκάει, το θυμάμαι. Να την Παναγία, το θυμάμαι. Σκάει η μπάλα στο κύκλο από τη μεγάλη περιοχή. Και φεύγει όξο. Όξο φεύγει. Και σηκώνομαι ψηλά. Με το ποδάρι. Βέβαια με το ποδάρι. Και κάνω ένα ανάποδο ψαλίδι. Ναι. Και πάει η μπάλα έξω από το γήπεδο. Το γέλιο! Για πάμε για δελτίο, Σβετλάνα. Ναι, κύριε Γιώργου. Σου έχω δείξει το γκριφοφόρ μου. Το γκριφοφόρ? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Το φασίζεις. Δεν το έχεις δει? Το έχω δει. Δεν βλέπετε. Δεν βλέπετε. Δεν έχεις πριν, ρε παιδί μου. Δεν έχεις πέταγμα. Σαν το ματσιόνι. 7 λεπτά μετά τις 10 αυτογκόλητη μέρος δεύτερο. Περιλάγητη αυτογκόλητη. Καλημέρα. Εδώ στον Σέντρα 103,3 κυρίες και κύριοι δημοσιεύει. Αρχάκος. Αλέξανδρος Βέλλας. Σέντρα και ενώ τα μηνύματά σας 54-554. Χρέωση 92 λεπτά μαζί με το ΦΠΟ. Σέντρα παπάκι sendrafm.gr για τα email σας. Και μην ξεχνάτε, μπαίνετε στο group του Σέντρα FM στο Facebook, εκεί που ανεβαίνουν διαγωνισμοί, προσφορές, βλεψινάκης, φωτογραφίες, γυμνά, κάποια link ηχοληπτών που... Μωρή τρελή και εσύ, κράτα και κάτι για σένα. Έχω. Στο κουπόνι έχουμε σε εξέλιξη στο 208 Sirius Hammarby είναι στο 2-1. Στο 209 στο 24 Dundalk UCD 1-1 και στο 210 St. Patrick's Drogheda 2-0 στο 23. Έχεις και μπάσκετ? Έχω και μπάσκετ να πω βέβαια. Για πάμε. Έχω και μπάσκετ. Δεν μπορείτε να πείτε και τον μπάσκετ που λέει μερικοί. Στο 7-15 έχουμε ημίχρονο Βαλένθια Σεβίλη 41-39. Στο 7-16 Σιένα Βέρτους Ρώμα 38-27 επίσης στο ημίχρονο. Στο πρώτο δεκάλεπτο στο 7-17 ναι. Στρασβούργο Λιμόζ 11-16. Μπράβο. Θέλουνε σημείτη στο ρετυρέ. Έχουμε ρετυρέ. Τι εννοείς Δάφνη, έχει πάλι φακές? Τι εννοείς Δάφνη, έχει πάλι φακές? Κόμμα ηλιά χωρίς εμένα? Κόμμα ηλιά χωρίς εμένα? Ήταν άλλη λήψη. Πού είναι οι κουραμπιέδες, χοντρούλη? Πού είναι οι κουραμπιέδες, χοντρούλη? Τα άπαγα όλα! Τα άπαγα όλα! Starring Barbas. Τι έγινε? Τι έγινε? Starring Barbas. Με ρωτάει σήμερα ένας συνάδελφος, μπανάνα? Και εγώ το απαντάω αυτομάτως, ποτάμι. Θέλουν Θοδωράκι. Δεν κατάλαβε, με κοίταξε περίεργα και έφυγε. Θέλουν Θοδωράκι, ο κόσμος θέλει Θοδωράκι. Πρωταγωνιστές. Έχουμε τη μουσική. Ναι. Πού να τον πάμε, τον έχουμε πάει σε στάνη το Θοδωράκι να βρει ψήφο. Σε νεκροταφείο, σε νοσοκομείο, σε σχολείο. Έλα και στα λιώσεις Ρωσοπόντης τώρα. Για ψήφο, ναι. Έχω το κολολάντα εδώ πέρα, δεν μπορώ να φτιάξω. Πού είναι, βάλε τετραγούδι κατευθείαν. Δεν μπορώ, έχω πέρα εδώ πέρα. Έχω και ένα DJ εδώ πέρα. Έχω και ένα DJ, τον πήρα απαγωγή από ένα μαγαζί, μπλιατ.
Τον πήρα απαγωγή από το Αίγυο. Είχε μείνει με τη μηχανή και μου λέει: θέλεις να έχεις να σπρώξεις, θα σε σπρώξω εγώ τώρα. Του λέω: πόσα νεφρά έχεις? Μου λέει 2. -1 του λέω: τι εννοείς? Καταλαβες τώρα, του λέω. Είναι στην Ουκρανία το ένα το νεφρό Ricardo.gr. Το αλαντήσαμε, το στείλαμε πάνω. Το βάλαμε σε φάκελο, βρίξαμε φάκελο και το βάλαμε την νεφρό μέσα και πήγε. Καταλαβαίνεις. Ποιος είσαι? Να τελειώσει το χαλί. Γεια σου. Σε μένα μιλάς? Περιμένεις ώρα. Ρε, έλα ξύλο τώρα. Βγάλε σακίδιο και μπλούζα. Το σακίδιο δεν βγαίνει. Δεν μπορώ να... την μπλούζα. Μένει το σακίδιο. Το σακίδιο. Είναι πτυσσόμενο. Ποιον είπες, ποιον θα πτήσεις ρε? Ψήφισες? Ακούς, εγώ μου λένε εδώ πέρα ότι δεν έχω το δικαίωμα να ψηφίζω πια. Ποιος σου το είπε αυτό? Μου το είπε ο αστυνομικός διευθυντής, γιατί λέει όταν βγαίνεις από φυλακή από φόνο δεν έχεις δικαίωμα ακόμα να ψηφίζεις. Το δίνω εγώ. Έλα ρε, βόσε μου, κόλλα 5. Τι θα ψηφίσεις? Κουκούε. Ποτάμι. Είχα σφάξει έναν εκεί. Το μυστικό ποτάμι, Mystic River. Mystic River. Το έχω δει. Θες να το ξαναδείς? Θέλω πάρα πολύ. Μου βρεις εμένα δουλειά? Θα σου βρω. Τι δουλειά μπορείς να μου βρεις? Καθηγητής πανεπιστήμιου. Λοιπόν, βγάλτε όλοι τα κατσαβίδια σας. Πρόχειρο διαγώνισμα. Το παιδί δεν τα πήγε πολύ καλά. Ο Ρώσος ο δικός μου. Να έρθει αύριο με τον πατριό του. Αν είναι να ψηφίσει, ναι. Ψηφίζει, είναι 27 χρονών, πάει Δευτέρα γυμνασίου. Το 2004 πανηγύριζε το Euro εδώ και είχε φαγεί αποβολή. Αποβολή? Ναι, από το σπίτι του. Το έχουμε εδώ. Εμείς είμαι ξένους. Έλα εδώ, άνθρωπε μου. Εσύ ακουφαίνεσαι πιο λογικός. Εγώ φαίνομαι πιο λογικός. Τι θέλεις? Περιμένεις ώρα? Εντάξει, εδώ έχω φέρει τα μάξι για πλήσιμα. Το πλέον κάτι Αλβανοί. Ψήφισες στις εκλογές? Ναι, ψήφισα. Νέα Δημοκρατία να σταθεί η Ελλάδα μας. Το σκέφτηκες πολύ? Όχι, μου το είπαν, έβαλε 30 ευρώ και ψήφισα και πήγα. 30 ευρώ για 10 μπύρες στο καφενείο, έβασα την πράγμα, πήγα και τη σινεμά. Πήγα στη σινεμά, ξέρεις τι έκανα και είπα: παιδιά, το έργο είναι έτσι, ο Γκοτζίλα σώζει τον κόσμο. Κλαίγανε. Λες και δεν ξέρω τι θα δουν με τον Γκοτζίλα. Γκοτζίλα, ξέρεις από πού είναι? Από πού είναι? Από το ποτάμι. Νόμιζα είναι Αλβανία. Σήμερα είδες ότι οι ηλεκτρολόγοι, το MP, θύμισε με τι είναι. Κάτι με τη σχολή είναι. Πολυτεχνείο. Ναι, Μετσόβιο. Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Και ας μην μπιπ ποτέ. Κουράγιο, αδέρφια. Κουράγιο. Μια χαρά είναι το Πολυτεχνείο. Τα γράμματα που λένε οι γιαγιάδες δεν πάνε χαμένα, παιδί μου. Έχεις πήρες το Λύκειο με 19. Πήγες στο Πανεπιστήμιο με 8,5. Πήγες στο Μάστερ, πώς τα λένε αυτά. Πήγες στο διδακτορικό. Έκανες και PhD, πώς τα λένε αυτά. Και τώρα δουλεύεις στον Πέρσκα για 5 εκατοστάρικα. Ναι, μάμα. Αυτά έλεγα δεν πάνε χαμένα. Αν δεν έπαιρνες όλα αυτά τα πτυχία, πώς θα δουλεύεις στον Πέρσκα? Να συνεννοηθείς με αυτούς. Ναι, μάμα. Μπράβο, κόρη μου. Αλλά εγώ γιαγιός έκανα. Μα γιος είμαι. Μπράβο, παιδί μου. Γαμώ το. Κοντσίτα μου. Ένας ακροατής θέλει Ρωσοπόντιους. Πήγαινε στα Λιώσια και φώναξε. Θέλω Ρωσοπόντιους. Γιατί το αυτοκίνητό μου είναι στον αέρα? Πω, πετάνε εδώ τα μάξια. Έλα, το πήραμε με τα ανταλλακτικά το μαζί. Όλοβια. Το πήραμε όλοβια. Από αυτό που ήταν όμορφα δικό μου. Μια φορά έχει έρθει αρετή και τιμέ στα Λιώσια. Αρετή και τιμέ. Ο Σύλλογος Γονέων και Δαιμόνων Αναλιωσίων παρουσιάζει την αρετή και τιμέ. Έτσι έκανε. Πιο δυνατά. Ο άλλος της πιο δυνατά, εμείς δεν βγαίνει. Ναι, και ξεκίνησε. Μαρένο μου καημένος, μαρέ κλινκ κλινκ. Ένα μοκ. Πρώτη φωνή. Φύγετε από την πλατεία μας.
για να μπορώ να έρχομαι, σαν κάτι να ξέρω, σαν κάτι να υποπτεύομαι. Πως δεν φεύγω. Κύριε Μπαγεβίτς. Καλησπέρα. 3 φορές. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό ποτέ. Έχω πιει φρέντο. Έχετε πιει φρέντο? Μάλιστα. Λοιπόν, σήμερα μίλησε ο Τραγιανός Δέλλας. Έκανε ένα απολογισμό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ήρθε η ώρα σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κατάφερα. Και μίλησε ο Τραγιανός Δέλλας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάω φυλακή. Εσύ το μεταφράζεις. Εγώ τη φυλακή είναι λέω. Θα πάτε φυλακή. Τι λένε κάγκας. Αγαπούλα στην ΑΕΚ. Η μεγάλη ομάδα της ΑΕΚ. Του Ντέμι, του Νικοραίδη, του Τσιάρτα, του Αμανατίδη. Μα για να μπορώ να έρχομαι, σαν κάτι να ξέρω, σαν κάτι να υποπτεύομαι. Πως δεν φεύγω για να. Και μετά με τον κύριο Φωλιά. Εδώ ένα μεγάλο αστέρι του πορτογαλικού πρωταθλήματος. Ο Φόλιας. Είχα πάει στη Νέα Σμύρνη για κούρεμα και με κούρευε ένας. Τι θα γίνει με τον Γρηγορό, με τον Γοργάτο, του λένε. Α, και θα μείνει ο Γοργάτος. Μεγάλη παιχτάρα ο Γοργάτος. Τον Ντούσκο Μπάσκεβιτς. Αλβανικές οικογενειακές ιστορίες, να γυρνάει ο άντρας από το σεφ. Και η Ραμόνα που είναι βαζελάκι λέει να πανηγυρίζει. Ναι, θα το κάνουμε τώρα, θα βάλουμε το intro από αλβανικές οικογενειακές ιστορίες. Ήρθε η ώρα για αλβανικές οικογενειακές ιστορίες. Η μεγάλη ομάδα της ΑΕΚ. Του μπάτου πορτογαλικού. Έτσι πήρε, περιμένω την άντρα μου με φανέλα ματιούλη Αλβανού. Περιμένω την άντρα μου να έρθει εδώ πέρα. Θα γίνει χαμός. Περίμενε πάει την πρωτάθλημα στη ΣΕΦ. Α, ναι, έχει τριναθεί τη μηχάνημα εδώ πέρα. Έχει τριναθεί τη μηχάνημα. Είμαι η Ραμόνα και είμαι Βαζελάκη. Η Σιμπούση που ήταν αυτό. Κριτικά εσύ. Ναι, έχω πάρει και από Κρήτη. Και περιμένετε. Γυναίκα. Αχ, καλά. Δεν θέλω πολλά. Πρωτάθλημα, να! Στο δίνω, να! Ήθελες φιεστά, Αλβανάχο. Σε χάλασε, ρε. Σε πήραξε η διατησία. Τα ίδια δεν είχατε κάνει στο 98. Γυναίκα. Τα ίδια δεν είχατε κάνει το 98. Στο σεφ ήμουν. Στο σεφ. Εκεί. Στο σεφ. Πήρα μια μπολονές, δεν φάγα. Άσε, μου έστειλες μήνυμα στη σπία μου. Μου έστειλες μήνυμα στη κινητό το iPhone 5S που έχω και δεν έχω κάρτα. Ναι. Που έχεις ένα μήνα τώρα. Ένα μήνα χωρίς κάρτα, γυναίκα μου. Είδες, βελτιώθηκα. Αλλιώς τώρα 3 μήνες. Τρίμηνο. Ναι, όπως στη σχολείο. Και μου στείλεις, είμαι στη ΣΕΦ και σου λέω, Γαβράκο, θα σου κάνω την μπρέκι. Μπρέκι θα σου κάνω. Μπρέκι. Αυτό που το σπάνε. Ναι. Δεν είναι στην διατησία, σε πείραξε, ρε. Είναι πρόεδρος μας. Πέταξε 350 ευρώ και νικήσαμε. Και άλλα 3. Όχι, ρε, έκανε πρόβα. Έκανε πρόβα για το... Τι πρόβα, τι είναι, ο Πλούταρχος. Άσε, ρε, έλα τώρα. Έμαθες εσύ το κορυφαίο τραγουδιστή, το Πλούταρχο. Το καλό παιδί. Ναι, καλό παιδί με 500 χιλιάρικα την χρόνο. Εγώ η καλύτερη θα ήμουν. Και μη μετικό έξω θα μήνα. Μα είσαι ήδη μετικό. Κάνε μετικό, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, γυναίκα. κάματε τη 2-2. Γυναίκα. Σου έφερα μπλούτσα.
Έφερε δώρο στη γυναίκα σου. Βέβαια. Μετά από 17 χρόνια γνωριμίας. Είναι πολύ όμορφη. 9 χρόνια χαίρομαι που έχεις φάει. Εσύ πώς το έχεις. Ναι. Είναι ωραίο χρώμα. Έχει χρώμα. Έχει και ωραία επιγραφή, λόγο και λέγκο. Έχει κόλλα, λόγο. Λέγκο. Έχει τα τουβλάκια. Ναι. Έλα, είναι κόκκινη. Είναι κόκκινη. Γράφει από πίσω Μαρδικόλης. Μαρδικόλης. Ποιος είναι ο Μαρδικόλης? Ποιος είναι ο Μαρδικόλης? Ποιος είσαι ο Μαρδικόλης? Πού είναι ο γιος μου, με καταλαβαίνει. Με ένα τρουλοκομείο. Έλα ρε. Έλα και μου. Εσύ που είσαι καβράκι. Βέβαια είμαι καβράκι εγώ ρε. Έτσι. Τι ήταν αυτό? Τι είναι αυτά τώρα? Έλα ρε. Μάζεψε από το μαλλί. Ρε, αφού δεν έχει ρε. Δεν έχει μαλλί. Κάτι ρόλε στην κεφάλι. Τι τρόλε. Ακούς, μπράβο, ωραίο. Ακούς, θα πάρουμε την πέμπτο παιχνίδι. Α, το πάρουμε. Ναι. Την Πέμπτη σίγουρα. Λοιπόν, την Τετάρτη δεν ξέρω που παίζω. Ναι, Τετάρτη. Πάω τώρα γιατί δουλεύω στην μπαρ. Όλα ελληνικά που είναι γεμάτα Αλβανούς. Θα πάμε το κορίτσι σου ρε. Έλα πάρε. Πάρε αυτά που άφησε ο Δημητράκης. 1,50 ευρώ, 2-3. Εγώ τα βρήκα. Μπράβο πατέρα. Πάω να βγάλω το αγόρι μου έξω. Άντε. Τι ποιο? Ποιο γκέρο? Γκανιμάρε. Στο βέγγιο του το βρίσκεις που το χάνεις. Τρέμει στράτος, πάντα μοδάτος. Με γυαλάκι τρέμει πάντα τις αιμνάζες. Και σκέφτομαι και λέω Κύριε Κώστα, τι διαβάζω, Πρωτομή Πούσκας? Πρωτομή Πούσκας. Ναι. Θυμήθηκαν όλοι τώρα το μεγάλο Φέρετς Πούσκας. Δεν είναι καλό, δεν τον θυμηθήκαμε. Δεν χωράνε αστεία με το Φέρετς Πούσκας και τη μνήμη. Η αλήθεια είναι όμως ότι. Επηγιάννη Βαρδογιάννη όμως δεν έβλεπα. Επηγιάννη Βαρδογιάννη. Πρωτομές. Αν τα πρότεινε αυτό ο Βαρδογιάννη, ξέρεις να του λέγανε. Τι? Με λαϊκισμό. Άσε την Πρωτομή και πάρε κανένα παίχτη. Είχε φέρει παιχταράδες, το Λαγωνικάκι, το Μαλέκο, τον άλλο τον Κοσεσάο, τον Μπίσκαντ, τον άλλο τον μεγάλο του παιχταρά, το Καραλαμπίδη, τον Μπίδη. Που ξανά δεν είναι Μπίδη στο Μαλτέκο. Γιατί? Τον Μπίδη. Μπίδη. Βέβαια, παιχταράς ήταν ο Μπίδης. Τώρα αλλάξατε. Μπράβο. Τι συνέβη? Ήταν παιχταράς ο Μπίδης. Ήτανε. Ήταν παιχταράς ο Μπίδης. Πάμε στον επόμενο φίλο. Είναι σαν κάτι τίτλους στα, ξέρεις, που διαβάζεις σε blog ή τα λοιπά. Ποια? Ήταν παικταράς ο Μπίδης. Ερωτηματικό σε παρένθεση, αγγείλει μετά. Και προσπαθεί να το φτιάξει ανάλογα, να το χρωματίσεις. Ζαμπίδης. Ναι, αυτό, ναι. Και πέρανε τη μία λέξη και την άλλη. Η παλιά δημοσιογραφία. Έτσι. Μεγάλη ομάδα της. Πάμε γιατί θα είναι πάρα πολλά mail. Βάλτε για δήμαρχοι. Ναι, το ξέρουμε ότι θα βγούμε απ' έξω από το Δημαρχείο. Καλή κύριε Λιαψινάκη, αναρωτιέμαι στην θέση θα βάλει το Σόμογλου. Ο φίλο Λουκά θα τον βάλω στα αθλητικά. Φυσικά, τα γνωρίζει άριστα. Θα το βάλεις εκεί. Τέλεια, θα τον βάλω στα αθλητικά. Τέλεια, θα το βάλεις. Θοδωράκη να ψάχνει ψήφι στο στούντιο. Η Ατάκα περίμενε ώρα. Ξέρεις τι στούντιο είναι? Καταλαβαίνεις τι στούντιο? Όχι, Δεν έχεις πάει σε στούντιο, όχι τα ράδια που πάτε. Όχι τα ράδια. Σε στούντιο στη Φιλιές δεν έχεις πάει? Όχι. Θα με πας? Θα σε πάω. Από υγεία είσαι καλά? Καλά. Δεν έχεις τίποτα? Δεν έχεις τίποτα αφροδίσια? Όχι. Εντάξει, θα κολλήσεις. Αλέξανδρε, κάνε το Θοδωράκι να παίρνει συνέντευξη από το Βασιλάκι Καματερό και να παρεμβαίνει και ο Τσάρλι. Καλή εκπομπή, Χρήστος. Φίλε Χρήστο, ευχαριστούμε για την επικοινωνία. Μας ακούν από Εδιμβούργο. Πολλά φιλιά στη Σκωτία. Βέβαια. Βασιλάκη να αναλαμβάνει εκπρόσωπος τύπου της ΣΑΕ και να ευχαριστεί για τη στήριξη του Τσάρλι Εύα και Αυστριανή. Φιλάκια στην Αυστριανή. Να μας αναποκαλύψετε τη συνομιλία του Βασίλη του Καματεριώτη με το Θοδωράκι. Θα τον είχε τρελάνει ο Βασίλης το Θοδωράκι. Φέρε ρε καρακιός τη τσάντα. Μα ποια. Τη τσάντα.
Φέρ' τη τσάντα. Θες τη τσάντα. Φέρ' τη τσάντα. Θες τη τσάντα. Τι θέλω. Το θέλω, Θοδωράκη. Το έχω ανάγκη πολύ. Ψήφισε ποτάμι. Θα ψηφίσω ποτάμι. Τώρα. Δεν έχει εκλογές τώρα, ρε Καραγκιόζη. Πήγαινε, κάνε. Τι τραγούδι για Γαλλία έχετε βάλει, αλβανικές ιστορίες? Πού να ξέρω, ένας φίλος μου από εκεί μου είπε θα βάλεις αυτό και έχει μεγάλη επιτυχία. Πάντως στο εξωτερικό και στις χώρες της. Μην γελάτε, έχει 50 εκατομμύρια views. Γελάστε τώρα. Δεν μου έχει μείνει άντερ από τα γέλια. Ήμουν από πριν, γι' αυτό γέλα. Α, ναι, ήσουν από πριν. Λιώνω, λέει η φίλη Αναστασία, μάλλον για τον ερωτά της, για τον άντρα της, για τον γόνο της. Λιώσε, Αναστασία. Για σένα, Ιώνη. Για σένα, Ιώνο. Μα δεν το! Και με έχεις κάνει λολό! Σηκάρε, Δάντη. Ναι, μπορείτε να βάλετε τον μπουφ από Ρακιτζή. Δεν ξέρω τι ακούει ο φίλος. Με σε σίδρα στα στενά πριν γυρνώ. Και ήταν άθλιο το βίντεο κλιπ ο Πουφ. Το θυμάσαι τον Πουφ που. Το κουκλάκι που μου είχες χαρίσει ήταν ένας χάτσαχος, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Με ρέτμα. Το οποίο ήταν ξεφτισμένο, ήταν χάλια. Το πήρανε από όχι από βεστιάριο. Ναι. Έχεις κάνει κουκλάκι? Έχω. Ωραία, φέρ' να παίξει το βίντεο κλιπ του Ρακιτζή, τον Πουφ. Το μπουφ, ναι. Το κοκλάκι μου. Μα κοιμάμαι μαζί του, δεν μπορώ. Ρε είσαι πούφτη. Ένα αφιέρωμα βακόντιο θέλει ο λαός. Η αλήθεια είναι ότι θέλει το Φίλιππο Βακόντιο. Να σου πω κάτι, μου λέει παίξε διπλό το Ισραήλ χτες. Έδινε 3. Το έπαιξα ένα μεγάλο ποσό και κέρδισε και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον Ακόντιο, να τον ακούτε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ο Φίλιππος Βακόντιος. Στο 1.45 στο Παναθηναϊκό, εγώ προσωπικά θα τον έπαιζα. Και τώρα δηλαδή. Αν το είχα μπροστά μου σε value bet. Σε λίγο θα πάμε σε break. Ουσιαστικά τώρα, βέβαια, θα πάμε σε ένα μικρό break. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Όταν θα γυρίσουμε, θα σας δώσουμε σχετικά για το Μουντιάλ. Τι θα γίνει στο Μουντιάλ. Καθώς θα έχουμε στοιχηματάκια εκεί. Φύλαμε. Ζητάνε best και νίτρο. Και νομίζω είναι τέλεια η στιγμή. Όλη στιγμή. Σατυρίζουμε παραγωγούς ραδιοφόρων μουσικής που μιλάνε χωρίς λόγο έτσι. Γιατί έχουμε νέους φίλους στην παρέα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. 31 μετά τις 10 εδώ στο Μήτρο Radio στη Χασιά. Είναι εξαιρετικό το κλίμα εδώ από την προβατίνα και anyway έχουμε πάρτι. Και μυρίζει. Ένα της Μιχίσμη Lounge, House Lounge, Mix Party, R&B με lounge. Ναι, με τον HP στα text, τον Χρήστο Παπαγιανακόπουλο, που το παίζει Αμερικάνος, αλλά είναι από το Αίγυο, γι' αυτό λένε HP. Ναι, με γκρίζους γροτάφους. Τη μεγάλη ομάδα της ΑΕΚ. Με αυτό δεν βγαίνουν οι χορεύτρες στα κλαμπ. Ακριβώς με αυτό. Όχι με Παντελίδη. Όχι, βγαίνουν οι χορεύτριες πρώτα με αυτό και μετά μπαίνει Παντελίδης. Παντολίδης. Παντολίδης. Ο Μαντολίνο. Μα το μεγάλη ΑΕΚ, του Παντελίδη. Έτσι είναι τα κλαμπ. Τι μουσική παίζει, φίλε, mainstream. Και παίζει αυτό. Όλα mainstream. Ναι, παίζει αυτό και μετά. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου δυο πλήγμα μου. Μου λέτε. Ο ίδιος, να τα λέτε. Είμαστε άνεργοι όλοι.
Τι χορεύεις και αυτά? Ξέρεις τι έχω κάνει εγώ στο Brick? Τι έχεις κάνει στο Brick, στο διετή? Της πειράς ρε αγίτη του λέω. Και η μπάλα που πήγε? Στο διάλογο. Μια δίσκο ήταν. Ναι. Μια δίσκο ήταν. Χόρευα ρε. Άσπρη κάτσα. Σταμάτης Γαρδέλης. Γαρδέλης. Με θυμάσαι ρε? Σταμάτης Γαρδέλης. Πάνος Μιχαλόπουλος. Είναι γατάκι αυτή μπροστά μου. Ποιος είσαι? Η Βάλα Μπάρμπα. Άλλο Μπάρμπας, άλλο Μπάρμπα. Η Αλιμπέρτη. Αγγλιμπέρτη. Το έχεις χαμηλώσει, Χριστό? Γιατί λέει για μένα. Με κόλλησες. Μετά από γλέντι ένας Μπάρμπας ξερνάει αφού έχει πιει τα άπειρα ούζα. Μετά ρίχνει την ατάκα. Να δεις που με χάλεσε το σοκολατάκι με το λικέρ. Τα θυμάσαι αυτά τα σοκολατάκια με τα λικέρ? Ναι. Που κάνεις? Έτσι έκανε μέσα το... Δεν μ' αρέσαν ποτέ. Το στομάχι σου. Νιώθω κάτι μέσα μου. Θέλει να βγει έξω. Ήρθε η ώρα μου, μπαμπά. Ήρθε η ώρα για σατανιστικές ιστορίες. Πες κάτι. Βακόρδιος! Βακόρδιος! Και στο Παναθηναϊκός ξανάρθει επίσης πολύ μικρός ο Άσος στο 1.45, στο 1.65 προσωπικά θα τον έπαιζα. Τελικά θα έχουμε μαζί μας τον Γιάννη Κατσάρο ευθύς αμέσως ουσιαστικά για να μας αναλύσει σήμερα τι υπάρχει στο πρόγραμμα. Καλό μεσημέρι, Γιάννη. Ο Κώστας είμαι. Πάμε στο επόμενο φίλο που είναι στη γραμμή. Τσαρλί. Έλα φίλε. Εγώ είμαι. Δεν είσαι εσύ, ο 4 είναι. Πάμε στο 4. Έλα φίλε. Είσαι ο Δημήτρης από δρόμο? Ναι, εγώ είμαι. Πώς είναι να είσαι άστεγος? Αφού είσαι άστεγος από δρόμο. Πάμε στον επόμενο φίλο. Πέθανε αυτό, στον άλλο φίλο. Γεια σου, Τσαρλί. Γεια σου φίλε. Ήμουν στο γήπεδο σήμερα. Φίλε, πες μας τι έγινε στο γήπεδο σήμερα. Τι έγινε, νίκησε η ομάδα, Τσαρλί. Πώς έπαιξαν? Πολύ καλά όλοι, Τσαρλί. Για πες, βάλανε... Έχει κλείσει και η φωνή μου τώρα. Δηλαδή όταν είναι αχτή η φωνή πώς είναι? Λόξικα. Πάμε στο τελευταίο για απόψε. Τσάρλι, εγώ είμαι ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε τώρα ραντεβού. Δεν τελείωσα ακόμα για να είμαι ο τελευταίος. Να πεις την εκπομπή μου! Θέμη, καθηγητής σχολής. Τσάρλι, λέει έξω, ακούτε. Να μην δίνει συστατική στο Βασιλάκι και Τσάρλι να κοροϊδεύει. Έλα, Βασίλη. Θα κάνεις το Βασίλη. Τελείωσε, εγώ παρετούμε, δεν υπάρχει λόγος. Μα δεν καταλαβαίνω τι θέλεις, Βασίλη. Μου είπανε μια συμβατική επιστολή. Συμβατική? Ναι. Δεν υπάρχει συμβατική. Μια επιστολή για... Ούτε επιστολή υπάρχει. Εσύ υπάρχεις. Ούτε εγώ υπάρχω. Ακούω φωνές. Καμάκι μπάρμπα σε μπαργούμεν. Τώρα εγώ θα κάνω τον μπάρμπα. Μπορείς κάνεις μια... Σβετλάνα. Ναι, Σβετλάνα. Πω, η Σβετλάνα δουλεύει σε μπαρ. American Bar. Καλησπέρα. Τι απάρει ο κυριούλης? Μια τζόνι κόλλα σε ψηλό με δύο παγάκια. Κόλλα, κοπέλα μου, τι κάνεις? Καλά, καινούρια εδώ. Είχες και κόλλα στο χωριό σου. Α, κάνει και πλάκα, μ' αρέσει. Είχες και κόλλα. Μίλα πιο κοντά να σ' ακούω, ρε κόλλα. Λοιπόν, ένα τζόνι κόλλια. Κόλλα. Όχι. Ωραία τα λες. Χόντρο. Ωραία τα ακούς. Χόντρο. Και το κόλλα έλεγα. Αν βάλεις... Ακούς. Τι? Είσαι καινούρια εδώ πέρα? Όχι, εγώ 2 μήνες. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι. Ναι, φαίνεσαι. Αυτό περιστέρα.
Προχτές μου με φωνάζαν σε ένα μπαρ με το μικρό μου όνομα. Εγώ δεν θυμάμαι να είχα πάει ποτέ. Πρέπει να είχα πιει. Ακούς, α, πάμε έξω. Βολτίσα. Δεν βγαίνω έξω. Περίμενα να σου πω. Όχι. Περίμενε. Άσε να σου πω. Είμαι σπιτόγατο. Τέτοια ψάχνω κι εγώ. Μια κυρία για σπίτι να το κλείνει σαν εσένα. Γιατί στο κλείσα. Όχι. Ας το κλείσω τότε. Άκου να σου πω. Ωραία, μ' αρέσει. Ωραία. Α βγούμε. Έτσι κάνω αυτό πάντα. Θα πάμε στο μικρολίμανο, θα φάμε τα ψαράκια μας, μετά θα πάμε στο σινεμαδάκι μας. Φιλικά πάντα. Φιλικά. Φιλικά. Μιλάς και τη γλώσσα μου. Ναι, φιλικά. Δεν θα κάνουμε τέτοιο. Τίποτα πονηρό, δεν έχω έρθει. Όχι, γιατί δεν φόρεσα παντελόνι. Χωρίς παντελόνι που πας? Ήρθα μέσα. Θεία, πού ήσουν τόσες ώρες? Έδινα Πανελλήνιες. Έγραψες καλά? Είχα πάει σε ένα μπαρ μόνο. Σε μπαρ Πανελλήνιες? Την έπεσε. Σε μπαρ Πανελλήνιες. Μου την έπεσε μια Ρωσίδα εκεί στο μπαρ. Εγώ δεν μπορώ τώρα. Εσύ είσαι βράχος, Έχεις χάσει τη θεία τώρα 10 ημέρες. Θα σου πω κάτι. 10 μέρες την έχεις χάσει. 10 μέρες. Πέρασαν 10 μέρες, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε. Εσύ προχώρησες την πρώτη μέρα. Δεν υποκρίνομαι. Είμαι ωραίος. Εγώ έτσι ήμουνα. Μπράβο, γι' αυτό λέω θεία. Σε σένα θέλω να μοιάσω. Θες να μοιάσεις σε μένα? Σε σένα. Πάρε 30 κιλά. Πιες τώρα 2 κιλά τσίπουρο. Έλα. Έλα. Κάνουμε διαγωνισμό. Έλα, θεία. Έλα. Αφού δεν μεθάς εσύ, θεία. Σε σπίτι στα Τρίκαλα φέρνει ο γιος ξένη γυναίκα. Λοιπόν, ναι. Κάνω εγώ τη μάνα και εσύ το γιο. Και τη γυναίκα? Δεν χρειάζεται. Χριστός. Δεν χρειάζεται. Χριστό, θες να κάνεις τη γυναίκα? Όχι. Άλλα μου λείπει τόσα Τη μάνα? Ούτε. Το Παπακαλιάτη. Παπακαλιάτη. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Περιμένω και το παιδί μου. Μάνα. Έχεις καγγέλια, βάλει καγγέλια λίγο. Βάλει τα καγγέλια. Αχ, εμένα μου αρέσουν τα καγγέλια. Θα βάζω, περιμένω το παιδί μου τώρα. Περιμένω. Αχ, θα έρθει ο Γιώργος. Και είδα βέβαια ψάρια σε θολό νερό. Λαχτάρα είναι. Λαχτάρα είναι. Λαχτάρα είναι. Ω, καλώς το παιδί. Μάνα. Παιδί μου. Πού ήσουν? Όχι για μένα. Άστα αυτά. Έλα θα σε μιλήσω. Έλα μάνα, έχω να σε δω 2 μέρες. Και μαζί μένουμε. Πού ήσουν, παιδί μου, αργησίγησε αυτές. Έχουμε τραπέζι, περιμένουμε ο κόσμος που θα φέρει την κοπέλα την αραβωνιάρα σου. Δεν θα έρθει. Τι θα έρθει? Ντρέπεται. Έλα μωρέ, ντρέπεται. Δεν τρώει αρνί? Όχι. Δεν τρώει κρύα, δεν τρώει? Όχι. Μουσουλμάνο Είναι vegetarian, είναι vegan. Τι λες παιδί μου, είσαι καλά, σε πήρεξε τα μάξι στροφές. Θες να κάνεις, με το κάνει. Κάνε να ξαλαφρώσεις. Μπράβο, στη μαμά πάνω. Τα καγγέλια. Για να σε δω, κουρεύτηκες. Ομόρφινε εδώ. Δεν έρχεται στην ώρα να ξεράσει. Γιατί ντρέπεται η κοπέλα, παιδί μου? Τρέπεται, είναι τροπαλή. Έλα, τι βέγγι είναι, βέγγι τη λένε? Όχι, δεν. Πώς τη λένε? Vegan. Α, vegan. Vegan. Vegan είναι, ναι. Α, ξέρεις, έπαιξε διπλό. Όχι, με έδερνε ο πατέρας του. Δεν μου λες. Τι, πώς τη λένε την κοπέλα? Πώς τη λένε? Ρενάτα μου είχες πει, σε Ρενάτα? Όχι, Ρένα. Α, Ρένα. Σαν τη Δούρου. Μπράβο, μπράβο. Πώς σου ήρθε αυτό? Εσύ από τα Τρίκαλα είσαι. Ναι, αλλά βλέπουμε τηλεόραση, έχει έρθει εδώ. Α, έχει έρθει. Το πέρασες. Μας κάνεις τον έξω από την Αθήνα μου. Ναι. Πού είναι η κοπέλα? Σου είπα δεν ήρθε. Και γιατί τα ετοίμασε όλα αυτά? Θα έρθει η πλάκα σου κανένα. Άι μωρέ χαμένο. Πήγε να πάρει τσιγάρα.
Δεν μ' αρέσει αυτό. Τσιγάρα στο ξένο το σπίτι. Αφού Τι τσιγάρα στο ξένο το σπίτι. ο μπαμπάς κάνει 3 πακέτα την ημέρα. Άλλο και εσύ άλλα 2. Άλλο εμείς. Άλλο εμείς. Η κοπέλα δεν είναι σεβασμός αυτός. Τι σεβασμός? Στο ξένο το σπίτι τι. Για σας θα πήρε τα τσιγάρα. Α, μπράβο στην κοπέλα. Πήρε 2 κούτες. Α, γιατί μου λέγανε ότι αυτή καλή πίπες. Ότι δεν κάνει τσιγάρα. Αυτό εννοούσα. Αμέσως ο νους σας εκεί που σας λείπει. Τρόμαξα, μάνα, με αυτά που λες. Γιατί τρομάζεις, γη μου. Ανέβασε χιλιάρα μου να τη βγούμε. Μου τη βγαίνει ο γέρος με κόκκινο. Κρακοψελάς πήρε. Ρένο Παγκράτη. Στάθη μου, Σταθούλη μου, Στάθη μου. Γιατί, Στάθη μου, γιατί. Δεν σ' αγαπάω, Στάθη μου. Σταθούλη μου, Στάθη μου. Θα πιούμε τα ουζάκια μας, θα φάμε το ψαράκι μας και ό,τι προκύψει. Εντάξει. Κατάλαβες. Ήρε να φύγω και από αυτό Του χάλια εδώ μέσα είναι χάλια. του βλαμμένου. Όχι, είναι χάλια εδώ μέσα. Αυτό λέω, το μαγαζί. Α, μπράβο. Λοιπόν, τι ώρα σχολάς? Τι ώρα σχολάω, σχολασμένη. Τι ώρα είσαι σχολασμένη? Τώρα. Ανέβασε Hyundai μου. Δίνομαι και έρχομαι. Θα γίνει χαμός μετά. Ταράζομαι ήδη. Τα κλειδιά θα φύγουνε. Και εγώ θα φύγω από τη ζωή. Ο γνωστός Μπάρμπας να διορθώνει Μπραουδάκη που μιλάει για σνούκερ, τένις και χάντμπολ. Δεν το ξέρεις καλά το σνούκερ. Παίζαμε στο στρατό εμείς. Στην Κορέα. Μπάρμπα να κάνει αφήγηση στη διαφήμιση του ΟΠΑΠ. Έχουμε ΟΠΑΠ πλάκα και το ξεχάσαμε. Να πούμε λίγο το στοίχημα. 209 Dundalk UCD 4. Και ίσα προλαβαίνουμε για τον ΟΠΑΠ. Ναι, εντάξει. Μένουν 14 λεπτά. Θα προλάβω. 209 Dundalk UCD 4-1, 210 St. Patrick Τροχέντα 3-0. Να δούμε και τα τελικά, να τα πούμε μια στιγμή γρήγορα. 204 Σάντεφ Χαμ Καμ 3-0 χ το ημίχρονο, 205 ΑΕΚ μπορούμε να πω Ικάνα 4-2 άσο το ημίχρονο, 206 Νόρκια Πιγκέφλε 1-0 χ το ημίχρονο, 207 Χάκεν Γκέντεμπορκ 1-1 διπλό το ημίχρονο, 208 Σύριους Χάμαρμπι 2-1 άσο το ημίχρονο. Και για το μπάσκετ θες να πεις, να συνηθίσεις και το καινούριο site. Στο 7-15 Βαλένθια Σεβίλη είναι στο 63-59 στην τρίτη περίοδο. Έχει γίνει 63-63 να πω τώρα και είναι μεγάλο τέρπι. Ναι. 7-16 Σιένα Βίρτους Ρώμα 69-48 επίσης στην τρίτη περίοδο. Και 7-17 Στρασβούργο Λιμόζ 37-34 ημίχρονο. Πολύ πολύ ωραία. Λοιπόν, σοβαρά έτσι, δεν θα γελάσουμε. Εννοείται, θα τι κάνουμε συζητάς? Διαφημιστικό του ΟΠΑΠ. Συζητάς? Έβλεπα τη διαφήμιση του ΟΠΑΠ για την εθνική και θυμήθηκα όλες τις δοξασμένες στιγμές της Ελλάδας. Εσύ ποια εθνική θεωρείς την καλύτερη όλων των εποχών, Δημοσθένη? Του 1994 εννοείται, Αλέξανδρε. Θεωρώ ότι παρά τα άσχημα αποτελέσματα είχαμε τρομερή ποιότητα και πήγαμε για πρώτη φορά σε Μουντιάλ. Πράγμα δύσκολο για την εποχή. Με τέρματα 8-0. Εσύ? 2004 Δαγκωτό. Αυτή η εθνική θα είναι για πάντα η ομάδα της καρδιάς μου με τις στιγμές χαράς και περηφάνειας που μου χάρισε. Εντάξει, πάμε ξανά. Πάμε γιατί είπες βλακία. Ναι, μα δεν γελάς. Ναι, κανένας. Ξεκίνησε εσύ. Ωραία. Έβλεπα τη διαφήμιση, Αλέξανδρε, του ΟΠΑΠ για την εθνική και θυμήθηκα όλες τις δοξασμένες στιγμές της Ελλάδας. Εσύ ποια εθνική άραγε θεωρείς την καλύτερη όλων των εποχών? Του 1994 εννοείται, Δημοσθένη. Παρά τα άσχημα αποτελέσματα είχαμε τρομερή ποιότητα και πήγαμε για πρώτη φορά στο Μουντιάλ. Πράγμα δύσκολο για την εποχή, εσύ? 2004 Δαγκωτό, Αλέξανδρε. Αυτή η εθνική θα είναι για πάντα η ομάδα της καρδιάς μου. Με τις στιγμές χαράς και περηφάνειας που μου χάρισε. Η μεγάλη εθνική ομάδα.
φίλος Βασίλης Ατρόμητος, Φενταγκίν. Καλή εκπομπή, ευχαριστούμε για την παρέα. Να κάνουμε τη μάνα το βράδυ πριν τις Πανελλήνιες να δίνει συμβουλές. Όχι, ο Μπάρμπας. Για όλα, ο Μπάρμπας. Τι πες μου, γράφω αύριο, έχω άγχος. Για ποιο λόγο, κάτσε ρε παιδί, έχεις άγχος γιατί γράφεις. Έχω άγχος, γράφω μαθηματικά. Ξέρεις να γράφεις? Όχι. Γι' αυτό έχεις άγχος. Ο φίλος από Βουκουρέστι μας ευχαριστεί πάρα πολύ για την παρέα. Κλασικά θα γίνει γιατρός εκεί. Ναι. Από το Βουκουρέστι και Μπιάσιο πολύ παραπάνω. Είναι οι φοιτητές που πηγαίνουν. Πηγαίνουν αρκετοί, ναι. Βέβαια, αν είσαι γιατρός μαϊμού, θα έχεις και Φεράρι. Τον είδες τον άλλο? Όχι, δεν το είδα. Είχε Φεράρι, γιατρός μαϊμού, τα καλύτερα ταξίδια. Αεροπλάνο, ιδιωτικό αεροπλάνο. Και αεροπλάνο. Ναι. Χωρίς πτυχίο. Ενώ όσοι έχουν πτυχίο πρέπει να τα έχουν όλα αυτά. Δεν το έχεις δει αυτό το σκετσάκι που έχει κάνει τη φάρσα ο άλλος στο YouTube με τη Ferrari, όπου αρχικά πηγαίνει σε μια κοπέλα να σε ρωτήσω κάτι, σε παρακαλώ, πάμε για ένα καφέ. Όχι, όχι, φύγε. Στα αγγλικά νομίζω. Φύγε, μην με ενοχλείς, σε παρακαλώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ, σε κοιτάω εδώ και μια ώρα. Όχι, όχι, δεν θέλω. Καλά, αφού δεν θέλεις, και πάει για μια νοικιασμένη Ferrari. Κάνει πίπ να μπει μέσα. Και σταματάει αυτή. Να σου πω, μπορείς να με πας λίγο παρακάτω? Λέει, όχι, με απέρριψες, και φεύγει. Ξεφτύλισε την κοπέλα, εντάξει. Μάλιστα. Εγώ την έβαζα μέσα. Ναι, θύε, και αυτήν μέσα δεν χωρούσανε. Είχα 5-6 μέσα. Αυτό. Ξέχασα όμως τη θεία σου. Μέχρι και το Λάουντα θα έβαζες μέσα. Απ' το Ρας. Για το φίλο το Πέτρο που ζητάει για το μπάσκετ της ΑΕΚ κάποιο νέο και σε ποια έδρα θα παίζει του χρόνου. Λοιπόν, από το ρόστερ δεν έχουν γίνει ακόμη κινήσεις για παίκτες εν ώψη της ενίσχυσης για τη νέα σεζόν. Ακούγονται διάφορα ονόματα, όπως ο Τσαϊρέλη έχει ακούσει τελευταία από τον ΠΑΟΚ που έκανε πολύ καλή χρονιά. Τρίτος ο ΠΑΟΚ, να θυμίσουμε, στην Basket League. Έχουν αποχωρήσει ο Γκυζογιάννης και ο Τσιότρας που έκαναν πολύ καλή χρονιά πέρσι, φέτος δηλαδή, στην χρονιά που τελείωσε στην Α2. Συμβόλαιο να πούμε ότι έχουν ο Καράμπουλας, ο Πολιτάρχου και ο Τσιάκος. Αυτοί οι τρεις είναι σίγουροι δηλαδή για τη νέα χρονιά. Εκτός βέβαια αν έρθουν καλύτερες προτάσεις από άλλες ομάδες. Από εκεί πέρα για την έδρα. Τα Νολιώσια. Το προσπαθεί η ΑΕΚ για τα Νολιώσια, για τη Ζωφριά που έπαιζε. Πήγαινα εγώ. Και εγώ πήγαινα. Ξέρεις γιατί πήγαινα? Όχι, έβαζε τη μουσική ο αδερφός μου. Και εγώ γι' αυτό πήγαινα. Λοιπόν, και προσπαθεί να εξασφαλίσει την άδεια καταλληλότητας του γηπέδου για τη νέα χρονιά, έτσι ώστε να αγωνίζεται στη Ζωφριά. Γιατί με το Γαλάτσι καθυστερεί πολύ η υπόθεση που το ήθελε η ΑΕΚ. Πάντως είναι ένα πολύ ωραίο γήπεδο. Δεν ξέρω τώρα με τις άδειες τι γίνεται. Βολεύει πολύ. Για ποιο, για τη Ζωφριά ή για το Γαλάτσι? Και το Γαλάτσι είναι. Είναι και το Γαλάτσι. Το οποίο έχει παρακμάσει πλέον. Ναι, αλλά. Όλη η εγκατάσταση. Βέβαια, ναι, για τους φίλους ΑΕΚ βολεύει το Γαλάτσι. Γιατί έχουν αξιοποιήσει τις Ολυμπιακές περιουσίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλα αυτά τα κτίρια που χτίστηκαν. Όπως και το κλειστό των Ολυμπιακών Ηλιοσίων. Τι λες τώρα? Έχει στεγάσει φοβερά γεγονότα. So you think you can dance. Έτσι. Το Voice. Ποιο άλλο είχαμε? Το Your Face Sounds Familiar. Όλα αυτά που προωθούν τα Ολυμπιακά ιδεώδη και τα αθλήματα για τα οποία φτιάχτηκαν. Για να τα έχουν κανάλια τα οποία δεν έχουν άδειες σχετικά. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, απολύομαι. Αυτά, Πέτρο. Ευχαριστώ. Όπως βέβαια θα το ξέρεις το κλειστό στο Μπουρνάζι. Ναι, και αυτό σκέφτονται στην ΑΕΚ. Αυτό βολεύει ακόμα πιο πολύ τους οπαδούς της ΑΕΚ. Πιο κεντρικά. Και πιο κεντρικά. Επίσης αναξιοποιητό. Πιο μικρό όμως. Αναξιοποιητό. Πιο μικρό. Δεν παίρνει του Περιστερίου. Να δώσει και κάτι στην ομάδα. Δεν θα έρθει εύκολη η συγκατάθεση με του Περιστερίου της ομάδας. Δεν είναι τόσο θετικοί εκεί οι άνθρωποι. Τι εννοείς, σκέφτονται αρνητικά, είναι απεσιόδοξοι. Είναι στεριπεροί. Α, ναι. Διάβασε mail του Αρτέμι. Mail του Αρτέμι. Ήταν μπορείτε χρόνια πολλά στην Ζουζουνο Μπεκατσό Τριγανό Μπουγατσούλα μου.
Που γιορτάζει αύριο και σας ακούει τώρα. Ευχαριστώ. Πες μου, το είχα κάνει πρόβα. Εννοείται. Αυτό δεν έλεγα μία ώρα τώρα? Ναι. Μπράβο, τα κατάφερα. Για τα οποία κουτούλες. Ζουζου μπέκατσο. Ζούμουνο μπέκατσο μου. Ζουζουνο μπέκατσο τριγώνο μου. Την κοπέλα. Χρόνια πολλά. Αν θα κάνουμε εκπομπές στο Μουντιάλ, ρωτάει ο Σπύρος. Δεν είναι ακόμα ανακοινώσιμα κάποια πράγματα. Θα τα πούμε όταν είμαστε κοντά. Δεν ανακοινωθούν. Όταν είναι σε επίσημη μορφή, να το πω. Αλέξανδρε, πώς θα λες έτσι. Λοιπόν, κύριε Μπάγεβιτς, διαβάζω εδώ στο Σέντρα Γκολ. Αποχώρησε από την ΑΕΚ ο Τσουμάγκας. Αποχώρησε από την ΑΕΚ ο Τσουμάγκας. Θα πάμε το πιπίνι, Το πιπίνι. Το πιπίνι. Είστε θετικός, δηλαδή, σε αυτό το ενδεχόμενο. Τι είναι? Έχω μπανίσει ένα καλό. Όχι κοροβέση δηλαδή που είναι πιο... Πιπίνι θα παίρνα. Εγώ κοροβέση. Εγώ πιπίνι. Εγώ κοροβέση. Δεν θα τσακωθούμε. Πιπίνι. Αγαπούλα πιπίνι. Η μεγάλη ΑΕΚ του Πιπινέση. Όλοι μαζί. Εάν ο κύριος Κούγιας πάρει το εγάλεο, θα κρατήσει και την Παναχακή, λέει ο Στράτης. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να κάνω και τα δύο. Και στο εγάλεο, κύριε Κούγια. Μ' αγαπάνε πάρα πολύ. Και στον Άρη, ο φίλος ο Στράτης με ξέρει πάρα πολύ καλά προσωπικά. Ναι. Γνωρίζει το ήθος μου, το ποιόν μου και όλα αυτά. Έχουμε πει και ένα ποτήρι κρασί, τέλος πάντων. Και ένα ποτήρι κρασί. Και ένα, και δύο, και τρία, και μισό κιλό κατρουτσάκι. Τι θέλετε? 4 παιδιά. Εμείς δεν είμαστε Βαλιανάτοι και Λαζόπουλοι να πίνουμε μοχίτα και αυτά. Πίνουμε κρασί. Μπράβο σας. Έχετε κανένα πρόβλημα? Κανένα εγώ. Ωραία, γιατί δεν μας κάνετε παρέα γι' αυτό. Μας κάνατε, μπορεί να είχατε. Θα πληρώσει το παιδί. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν θα κρατήσω την Παναχακή, θα πάω στο Γάλλιο. Θα αφήσω την Παναχακή χωρίς να χρωστάει τίποτα. Το πιστεύετε αυτό? Γιατί οι άνθρωποι στην Πάτρα εδώ που βλέπω τον Χρήστο Παπαγιαννακόπουλο δεν σας πιστεύω. Δεν με πιστεύετε? Όχι. Πρώτα κουνήσε καταπατικά το κεφάλι και μετά καθόλου. Κτίριο 9. Θα κλητευτείς για συκοφαντική δυσφήμιση. Συκοφαντική. Αν είσαι και κουφός από τα ακουστικά σου, δεν ευθύνομαι εγώ. Μετά από το ταμείο μου δεν λάθος αναγνωρίζετε. Ζάρα. Dancing across the floor. Little lady, sugar lady, how come you look so sweet? You seem to be everything I need, like sugar. You're dancing through the night, like sugar. Η φίλη Παναγιώτα μας ευχαριστεί πάρα πολύ γιατί είχε κερδίσει το διαγωνισμό την Παρασκευή για τον Λεμονόκηπο. Ήταν το καλύτερο εστιατόριο, φάγαμε, σκάσαμε, να είστε καλά, να κάνουμε τέτοιους διαγωνισμούς και να τους φτιάχνουμε τη διάθεση. Εννοείται ότι ο Λεμονόκηπος θα είναι μαζί μας και τις επόμενες ημέρες. Μας συντροφεύει. 5 μήνες τώρα. 5 μήνες και πάμε για τον 6ο και ίσως και τον 7ο τον Ιούνιο ανάλογα. Εντάξει, θα κάνουμε και ένα διάλειμμα με το Λεμονόκηπο και αν θέλει του χρόνου να είμαστε πάλι μαζί. Στις επάλξεις. Βεβαίως, όταν είναι για φαγητό, φαίνεται. Άλλωστε, φαίνεται. Έχω πάρει. Mama, you make it seem so right. Making it seem so like sugar. Dash your blues away. Like sugar. Take it away. Take it away. Rock sugar.
Κυρίες και κύριοι, τι μπορώ να πω? Ένα μόνο θα πω. Την εθνική Δημοσθένη Ξαρχάκος. Κυρίες και κύριοι, Αλέξανδρος Τσουβέλλας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Χρήστο Παπαγιανακόπουλο που ήταν στη ρύθμιση του ήχου. Τη Μαρία Νένε στο τηλεφωνικό. Το Δημήτρη Κοντάκο στη μουσική επιμέλεια. Το Γιώργο Φωκιανό στην παραγωγή. Γιατί σταματάς? Το Γιώργο Φωκιανό στην παραγωγή. Σε αποθεώνουμε. Λοιπόν, έρχεται και για δελτίο ο Γιώργος Φωκιανός. Ναι, βέβαια. Μετά Τσάρλι ανάλυσέ το. Ανοίγουν οι γραμμές του Σέντρα 103,3. Ανανεώνουμε για πότε? Για αύριο 9.30 με 11. Έτσι. Την ίδια ώρα. Αυτό γκόλιτι. Εδώ στο Σέντρα 103,3. Are you ready? One man, one desire. Baba, rhythm.